σας ενημερώσω ότι έχετε επιλεχθεί ανάμεσα σε 1.500 αριθμούς κινητής τηλεφωνίας για μια δωρεάν προαγωγή που κάνουμε σχετικά με κάποια ταινία για να προωθήσουμε. Σας ενδιαφέρει το θέμα να σας πω περισσότερες λεπτομέρειες ή όχι? Το θυμηθήκατε τώρα 12.30 ώρα. Η εταιρεία μας, οι ταινίες που κάνουμε είναι ωραρίου μετά τις 00 και έτσι απασχολούμαστε κι εμείς σε βραδινό ωράριο. Γι' αυτό, συγγνώμη για το κατάλληλο της ώρας. Ναι, δεν με χαλάει ιδιαίτερα. Εσύ που κάνεις πλάκα τέτοια ώρα, εμένα προσωπικά. Όχι, εγώ δεν σας κάνω πλάκα. Αφήστε με να σας πω σχετικά με τους όρους και τις προϋποθέσεις και αν δεν συμφωνείτε, εντάξει τότε. Θα βρούμε τη δεύτερη νικήτρια. Εντάξει, βρείτε τη δεύτερη. Λοιπόν, να σας αναλύσω πρώτα τους όρους γιατί είμαι υποχρεωμένος να πω τους όρους και σε περίπτωση που δεν θέλετε, εντάξει τότε. Καλά, ολοκληρώστε. Λοιπόν, ακούστε με. Πρόκειται για μια ταινία αισθησιακή. Είναι υπερπαραγωγή ελληνικής και το μόνο που συζητάμε είναι να κάνετε τσιμπούγια και ψοκολλητά μπροστά στην κάμερα. Πες μου, καμιάσαι μπροστά στην κάμερα ή δεν καμιάσαι? Τι θες, δυο πούτσες? Κοιτάξτε, όπως προείπα... Εγώ θα κοιτάξω, εσύ όταν θα παίρνεις τσιμπούκι θα την κοιτάς στην κάμερα ή δεν θα βγει καλή ταινία? Εξαρτάται. Εξαρτάται από τι, από τι θα είναι, αν είναι μεγάλη πούτσα, ξέρω εγώ ρε παιδί μου. Δεν με ενδιαφέρει να το συζητήσω μαζί σου. Αντίο. Να το φας μαζί μου σε ενδιαφέρει? Κάτσε